μπαμπάς μου παντρεύεται και θέλει να είναι όλα τέλεια. Γι' αυτό είναι ταραγμένος και σπαστικός. Δεν είναι η πρώτη φορά που παντρεύεται, αλλά είναι η πρώτη φορά που θα το δω, γιατί την προηγούμενη φορά παντρεύτηκε με τη μητέρα μου. Που δεν είναι ώρα να θυμηθώ τώρα, γιατί όποτε τη θυμάμαι με πιάνουν τα κλάματα και τα αδέλφια μου με κοροϊδεύουν. Επιτρέπετε την ημέρα του γάμου μου να σιδερώνω μόνο τα πουκάμισα? Επιτρέπετε? Η αλήθεια είναι ότι δεν επιτρέπεται. Μια και έπιασε το σίδερο, να φέρω και κάτι δικά μου να τα πατήσεις. Το βλέπεις? Αυτός είναι ο θείος Σπύρος, ο μεγάλος αδελφός του πατέρα μου. Τα παιδιά? Όταν λέει παιδιά, μια κουβέντα είναι. Το αγαπημένο μου μέρος για αντιά. Κοπές. Λοιπόν, ανοίχτε τα... Αυτός είναι ο Θανάσης, ο μεσαίος μου αδελφός. Το φωνάζουμε Θανάση, Θανάση, σκούπα και φαράση. Είναι ο πλακατζής της οικογένειας. Δεν γελάνε όλοι με τα αστεία του βέβαια. Καμιά φορά ούτε ο μπαμπάς. Έτσι και το ξανακάνεις, θα σε βάλω να το φας, κατάλαβες? Κατάλαβα. Δεν θα το ξανακάνω ποτέ. Μπράβο. Να φύγω τώρα. Να φύγεις. Τι είναι πράσινο και ξαφνικά γίνεται κόκκινο? Τι είναι? Ένας βάτραχος στο μίξερ. Πολύ χιούμορ έχει αυτό το παιδί. Είναι σαν και εμένα. Έτσι ξεκίνησα κι εγώ, με ανέκδοτα του Μπόμπου. Κι είδες που έφτασα. Αν δεν το βλέπω. Αυτός είναι ο Μάρκος, ο μεγάλος μου αδελφός. Το Μάρκο τον ενδιαφέρουν δύο πράγματα: να το θαυμάζει ο μπαμπάς και να τον κυνηγάνε οι γκόμενες. Αν γίνει καλός ποδοσφαιριστής, λέει, θα τα έχει και τα δύο. Παίζει στην ομάδα της γειτονιάς που προπονεί ο μπαμπάς. Η Ελένη, ο πρώτος έρωτας του πατέρα μου, είναι πολύ όμορφη. Και ο αδελφός μου ο Θανάσης λέει ένα στιχάκι με ομοιοκαταληξία στο όνομά της που ντρέπομαι να σας το πω. Ο πατέρας μου με το θείο Σπύρο έχουν μια μπειραρία που το πρωί είναι καφενείο. Ο μπαμπάς τη λέει καφέ bar restaurant με σπεσιαλιτέ τα finger food. Είμαι ζεδάκι, όπως τα λέει ο θείος. Και τι μου λέει το παλιόπαιδο? Είναι ένας βάτραχος στο μίξερ. Χιούμορ, ίδιος εγώ. Και αυτός είμαι εγώ, ο Γιαννάκης. Με γνωρίζουν όλοι στη γειτονιά μου, γιατί είμαι συνέχεια στο δρόμο για ψωμί, για εφημερίδα, για παγωτό. Όπως καταλαβαίνετε, είμαι το θύμα των περιστάσεων, γιατί δυστυχώς έχω γεννηθεί τελευταίος. Αυτή θα είναι η πρώτη φορά που θα μείνουν τόσες πολλές γυναίκες σπίτι μας. Θα δω από κοντά τι είναι το string. Wow! Η Εύα, η καινούρια μου αδελφή, είναι πάντα πολύ σοβαρή. Μάλλον αυτή δεν φοράει string. Και αυτή είναι η Φίφη, που τη βαφτίσαν η Φιγένεια. Αλλά μικρή όταν τη ρωτούσαν έλεγε Φίφη και της έμεινε. Ο Θανάσης λέει ότι είναι ψιλομύτα. Εμένα μου φαίνεται πολύ όμορφη. Κατάλαβα ότι σήμερα πραγματικά είναι μια πολύ σημαντική μέρα. Τη στιγμή που ο θείος Σπύρος και ο μπαμπάς αγκαλιάστηκαν συγκινημένοι. Αυτοί όλα τρώγονται. Μαζί δεν κάνουνε και χωριά δεν μπορούνε. Σήμερα όμως... Εντάξει. Φίλοι, τι να κάνουμε? Μίλησε ο λαός. Τι είναι αυτά, ρε? Γλωσσόφυλλο. Για ηρέμησε, έχει και κορίτσια μπροστά. Αποφρασύνθηκε ο λαός. Πρέπει να την περάσεις από την πόρτα αγκαλιά. Για γούρι. Τι να γίνει? Μπορείς? Έλα τώρα που δεν μπορώ. Καλά, μετά. Πάμε. Σιγά, Καταρίζια! Σιγά!
γελιέσω με ένα παγάκι. Άστο στον δεν πειράζει, δεν είναι τίποτα. Όχι, δεν είναι τίποτα. Κέρατο ακόμα δεν παντρευτήκαμε. Έλα, βάλε τουλάχιστον μια πετσέτα, θα την κάνεις μουσκεμα. Να το πιάσουμε με ένα νόμισμα όπως κάνει η γιαγιά. Έχω αλφή για μόλοπες. Μόλοπες λες στο καρούμπαλο. Σταματήστε ρε πάνω από το κεφάλι μου, λες και κάνετε γενική συνέλευση. Άντε να δείξετε τα κόρια στο σπίτι. Άντε τώρα μην τα πάρω. Για τα αγόρια το λέω, για τα κορίτσια. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το βασικό δωμάτιο. Από εδώ είναι το ψυγείο. Η κουζίνα, το πλυντήριο πιάτων, ο νεροχύτης. Καλά, μην μας δείξει και το σκουπίδο τενεκέ. Εμείς τρώμε συνέχεια στην κουζίνα. Στην καλύτερη τραπεζαρία. Μόνο όταν γιορτάζει ο μπαμπάς. Ή όταν έχει κερδίσει η ομαδάρα. Οχ, κολλημένη με την μπάλα. Άντε, πάμε. Άντε, μπράβο, άντε. Καλά τα παιδιά, αλλά να μείνουμε και λίγο μόνοι. Διονύση, έχουμε 5 παιδιά. Το καταλαβαίνεις αυτό, Αν το καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω και χαίρομαι πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μάρκο! Να κουβαλήσετε τα πράγματα των κοριτσιών και να μην σηκώσουν ούτε τσαντούλα, καταλαβες. Ας το πάνω μου. Τα αφήνω, τι με κοιτάς, πήγαινε, άντε. Είναι η πρώτη μέρα και κάνουν επίδειξη ισχύως. Ποιος θα πάρει το πάνω χέρι. Το πάνω χέρι το έχουμε εμείς και τα σκυλιά δεμένα. Σε θέματα τάξης και πειθαρχίας θα είμαι αμήλικτος. Ναι. Μπράβο. Και εδώ είναι τα δωμάτια. Εδώ τι είναι των αγοριών. Απαγορεύεται είσοδος. Περιοχή μολυσμένη. Ναι, γιατί μπορεί να έχουμε και λιποθυμίες. Λοιπόν, από εκεί είναι το δωμάτιο των γονιών μας. Εδώ είναι το δοξασμένο μπάνιο. Ούτε εδώ μην πείτε ακόμα. Γιατί εδώ σίγουρα θα έχουμε λιποθυμίες. Και τέλος, εκεί είναι το δωμάτιό σας, το οποίο ήταν δικό μου. Εδώ θα επιζήσουμε. Ναι, γιατί το βάψαμε, το αλλάξαμε, το καθαρίσαμε. Εσύ προσωπικά. Όχι, ο θείος ο Σπύρος. Παρακαλώ, περάστε. Πώς σας φαίνεται? Τέλειο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχει γίνει εξαιρετική δουλειά. Να ορίστε, εδώ βάλαμε και κουνουπιέρες για να μην σας τσιμπάνε τα κουνούπια. Γενικώς πάντως προσπαθήσαμε να το φέρουμε στα χρώματά σας, έτσι. Και από εδώ η ντουλάπα. Με φοβερή θέα. Δίπλωνε. Έχει κι άλλες πολλές. Έχει και DVD. Ναι, ας αφήσουμε τώρα τα κορίτσια να ξεκουραστούνε. Κορίτσια, εμείς φεύγουμε, γιατί... Πώς βρέθηκε αυτό εδώ? Και θα... Γεια. Γιάξ. Ξεκόλα. Η μαμά σήμερα γελούσε, το πρόσεξες, ήταν χαρούμενη. Μετά από πολύ καιρό, Με τόσο κιλά κρασί που ήπιε, φυσικά και θα γελούσε. Τι, αυτές τώρα είναι αδερφές μας. Γιατί ρε, μια χαρά κοπέλες είναι. Σπαστικές. Καμιά σχέση με τη μάνα τους. Ορίστε αργήσανε και κουβαλήσαμε εμείς βαλίτσες τους. Σε λίγο θα μας βάλουν να καθαρίζουμε κιόλας. Αν δεν πάρουμε το πάνω χέρι, αλλήμονό μας. Να βάλουμε κανόνες. Κανόνας πρώτος. Οι άντρες δεν καθαρίζουν ποτέ ούτε το καπάκι της τουαλέτας που κατουράμε. Έλα, ιδίες. Είσαι εντελώς βλάκας. Τι ρωτάω? Δεν είδες βρε πόσο χαρούμενος είναι ο μπαμπάς? Πόσο καιρό έχεις να τον δεις έτσι? Από τότε που ζούσε η μαμά. Εγώ αυτή τι να την κάνω. Τι είναι αυτό? Εσύ? Πού το βρήκες αυτό? Πήγαινε το πίσω αμέσως. Όχι πριν δούμε τι φέρουν στο σπίτι μας αυτές οι μπακατρέλες. Παιδιά, αυτό δεν είναι σωστό. Τι το κάνουν αυτό. Το φοράνε ρε βλάκα. Πω. Ελάτε ρε, εσείς θα γίνουμε ρεζίλ. Θα μπει κανένας μέσα και θα γίνουμε ρεζίλ. Αγόρια μου, δεν ξέρετε πόσο περήφανο με έχετε κάνει. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένος. Οι αδερφές σας. Ναι. Για αυτές μιλάγαμε τώρα, είναι πολύ καλές. Καταπληκτικές κάνουν. Ναι, πραγματικά με έχετε κάνει πάρα πολύ περήφανο. Είμαι πολύ συγκινημένος και θέλω να ξέρετε. Γιατί έχετε μαρμαρώσει έτσι, αγόρια μου? Τι είναι αυτό, ρε? Τίποτα. Τι είναι αυτό? Για κάντε έτσι τα χέρια σας εσείς, να δω. Σκόστε τα χέρια κι εσείς. Δεν τρέπεστε, να έχετε τρελαθεί τον αδελφό σας στα βρακιά. Συγγνώμη, μήπως είδατε μια τσάντα? Ναι, φέρει την τσάντα εσύ. Εδώ πρέπει να είναι τσάντα. Είναι τα είχαν τα παιδιά και παίζανε, δεν μπερδευτήκαν, τους έκαναν τύπος τα χρώματα τα παπαγαλιά και κάναν διάφορα... Καλονύφινο. Θα σας σκοτώσω ρε, θα μας περάσουν για ανώμαλους. Θα πει Ελένη, γράφω. Θα πει Ελένη. Έτσι, εσύ ρε, εσύ. Τα έβγαλαν και τα κοίταζαν, σου λέω. Οι φλάκες, οι ηλίθιοι, τα λιγούρια. Δεν θα περάσει έτσι αυτό. Θα βάλουμε τους κανόνες μας σε αυτό το σπίτι. Το σπίτι τους. Για πες πώς. Καταρχάς, κανένας βρωμιάρης δεν θα πατήσει εδώ μέσα.
Κοριτσιά μου. Μαμά! Πώς σας φαίνεται που μένουμε σε ένα σπίτι με 4 άντρες? Θαυμάσια. Δεν λες που δεν είναι τίποτα βρωμιάριδες, αδιάκριτοι και σπαστικοί. Ξέρεις όπως είναι τα αγόρια. Μπράβο, και εγώ αισθάνομαι ότι όλα θα πάνε τέλεια. Μα όλοι το ίδιο αισθανόμαστε. Λοιπόν, πήγαινε όμως, πρώτη νύχτα του γάμου σου είναι αυτή. Πάντως, άμα δεν σε αρέσει εδώ, φεύγουμε όποτε θες. Θα αρέσει σε όλες μας, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Σκατώ άμεσος να φύγεις εσύ. Άντε, καληνύχτα. Και πού είσαι, άμα θες καμιά συμβουλή για την πρώτη νύχτα του γάμου.